Η ώρα του πολίτη από το Δήμαρχος.gr. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vidcast στην ώρα του πολίτη. Είμαι ο Λάμπρος Κατσαρός και απέναντί μου έχω τον Υφυπουργό Παιδείας, τον κύριο Νίκο Παπαϊωάννου. Μεγάλη χαρά και η τιμή που σας έχω στο στούντιο για να συζητήσουμε θέματα επίκαιρα και μη που αφορούν τον τομέα της παιδείας. Και εγώ να πω μια καλημέρα, κύριε Κατσαρέ, και να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση στον ωραίο χώρο σας. Να τα πάρουμε από την αρχή και να ξεκινήσουμε από ένα ζήτημα το οποίο βρίσκεται σε εξέλιξη. Έχουμε την Σύνοδο των Πριτάνεων με πολλά, ποικίλα και διαφορετικά θέματα στην ατζέντα. Αυτά θα ήθελα να αναλύσουμε. Είναι οι αιώνιοι φοιτητές, είναι οι υποδομές, είναι το νέο σχέδιο νόμου που προωθεί η κυβέρνηση. Θα ήθελα να κάνουμε μια κουβέντα πάνω σε αυτό. Βεβαίως. Ξεκίνησε η Σύνοδος των Πριτάνεων. Η Σύνοδος των Πριτάνεων είναι ένα όργανο, δεν είναι θεσμοθετημένο με την έννοια της τυπικής δομής, όμως είναι συμβουλευτικό στην εκάστοτε ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας και γενικότερα στην πολιτεία. Επειδή και εγώ ως πρίτανης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου για 4 χρόνια συμμετείχα, θεωρώ ότι οι εργασίες της κάθε συνόδου είναι σημαντικές, διότι αναδεικνύουν θέματα καθημερινότητας καταρχήν, διότι πριν από την Παρασκευή, την Πέμπτη και την Παρασκευή, όπου την Πέμπτη έχουμε την σύνοδο μόνο των Πριτάνεων, ενώ τις υπόλοιπες μέρες έχουμε συνόδους των αντιπριτάνεων, των αντίστοιχων κατευθύνσεων φοιτητικής μέριμνας, εξωστρέφειας, των ΕΛΚΕ, των ειδικών λογαριασμών κονδυλίων έρευνας, διοικητικών υπηρεσιών, όπου εκεί συζητείται η καθημερινότητα. Την πρώτη-τελευταία μέρα και την τελευταία, τώρα την Παρασκευή, που πάντα γίνεται παρουσία της πολιτικής ηγεσίας, της Υπουργού της Σοφίας Ζαχαράκη, εμού και του Γενικού Γραμματέα, συζητιούνται και προτάσεις που έχουν να κάνουν με τη στρατηγική. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι είναι πραγματικά η κάθε σύνοδος σημαντική, διότι όπως είπα μπαίνουν ζητήματα καθημερινότητος και ζητήματα στρατηγικής. Ένα από τα ζητήματα στρατηγικής, και για να πάμε στο άμεσο, το σημερινό, που είχε συζητηθεί στην Σύνοδο των Πριτάνεων τον Δεκέμβριο μήνα στο Μιστρά, όπου την οργάνωσε το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, συζητήθηκαν και οι επικείμενες διαγραφές των μη ενεργών, των αιώνιων αν θέλετε, αλλά ακαδημαϊκά νομίζω ότι ο όρος μη ενεργοί φοιτητές είναι πιο δόκιμος. Συζητήθηκε το θέμα αυτό και η άποψη της Συνόδου τότε είναι ότι ναι, υπάρχουν φοιτητές οι οποίοι για τους δικούς τους λόγους έχουν εγκαταλείψει τις σπουδές. Υπάρχουν όμως και φοιτητές οι οποίοι, βλέποντας ότι έρχεται η διαγραφή, κάνουν και την τελευταία προσπάθεια έτσι ώστε να την αποφύγουν. Άρα λοιπόν δόθηκε μία άποψη. Η άποψη αυτή ενσωματώθηκε σε αυτό το οποίο και ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε μετά τη σύσκεψη την οποία είχαμε και το οποίο θα αποτυπωθεί στο επερχόμενο νομοθέτημα, το που θα κατατεθεί στη Βουλή, όπου είναι ένα νομοθέτημα ισορροπημένο, έτσι ώστε αφενός να έχουμε την εκαθάριση των φοιτητικών καταλόγων και αφετέρου να δίνεται η δυνατότητα στις φοιτήτριες και τους φοιτητές εκείνους οι οποίοι για κάποιους λόγους είχαν αργήσει, τα είχαν παρατήσει εδώ και χρόνια, όμως μπήκαν στην διαδικασία με συγκεκριμένους όρους, όχι άκρητα οποιοσδήποτε, αν θέλετε το συζητάμε, να τους δοθεί η δυνατότητα να τελειώσουν τις σπουδές τους. Άρα λοιπόν η Σύνοδος, ξεκινάω από εκεί που ξεκινήσατε, είναι κάτι πραγματικά σημαντικό για την τριτοβάθμια εκπαίδευση, διότι συζητούμε όλα τα ζητήματα τόσο των κεντρικών όσο και των περιφερικών πανεπιστημίων. Είπατε για μη ενεργούς φοιτητές, το προσωνύμιο που έχουν ως αιώνιοι φοιτητές. Ακριβώς. Τι ποσοστό αυτών των φοιτητών υπάρχει στην περίπου αυτή τη στιγμή εγγεγραμμένοι σε όλα τα πανεπιστήμια, το ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια, 24 τον αριθμό, είναι περί τους 730.000 φοιτητές.
εκ των οποίων οι 327.000 κάτι, 330 για να μην χανόμαστε σε πολύ έτσι συγκεκριμένα νούμερα, είναι αυτό που λέμε αιώνιοι φοιτητές. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι στους καταλόγους τους φοιτητικούς υπάρχει κόσμος που είναι εγγεγραμμένος και ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με το πανεπιστήμιο. Προφανώς. Ενδεχομένως, φαντάζομαι να μην ισχύει, να υπάρχουν και φοιτητές ή φοιτήτριες οι οποίες και οι οποίοι να μην βρίσκονται εν ζωή. Να πω για παράδειγμα ότι στα πανεπιστήμια της Αθήνας, το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, το οποίο είναι 200 ετών πανεπιστήμιο, το αρχαιότερο πανεπιστήμιο της χώρας μας, όπως και στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο, υπάρχουν εγγεγραμμένοι, 3 εγγεγραμμένοι εν συνόλο της δεκαετίας του 30. Και αν θέλετε να είμαι ακόμα πιο σαφής, ενεγράφει κάποιος εξ αυτών το 1935. Που σημαίνει τι? Ότι αυτός ενεγράφει στο συγκεκριμένο τμήμα πότε? Όταν ήταν γεννηθής το 1918-17. Ελπίζω να είναι εν ζωή, βέβαια, άλλα πράγματα, η βιολογία και άλλα ο Θεός και Λέβη. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν υπάρχει δυνατότητα διαγραφής. Αν δεν έρθει κάποιος που συνήθως δεν έρχονται, και γιατί να έρθουν, τελειώνει, τα παρατάει κάποιος, να το πω με την απλή έννοια, με την απλή καθημερινή έκφραση, και προφανώς δεν ενδιαφέρεται. Όμως όλη αυτή η συσσόρευση φοιτητριών και φοιτητών έχει και ακαδημαϊκό και διοικητικό κόστος. Και αν θέλετε μπορούμε να δούμε και να σας αποδείξω, μάλλον να απαντήσω στην ένσταση που υπάρχει. Λένε κάποιοι, και τι σας πειράζει ένας φοιτητής να είναι εγγεγραμμένος? Έχει οικονομικό κόστος? Όχι. Δημιουργεί κάποιο πρόβλημα? Άμεσο? Όχι. Έμεσο και ουσιαστικό ναι. Ακαδημαϊκό και διοικητικό. Και αν υπάρχει χρόνος μπορώ να σας το δικαιολογήσω. Βεβαίως, αυτό, κύριε Κατσαρέ. Τώρα, η μεγάλη εικόνα του ελληνικού δημοσίου πανεπιστημίου είναι ποια? Είναι οι διεθνείς κατατάξεις που έχουν όλα τα ελληνικά πανεπιστήμια. Και πρέπει να πω ότι θερμά συγχαρητήρια σε όλες τις συναδέλφισες και τους συναδέλφους, τους ακαδημαϊκούς συναδέλφους και συναδέλφισες, οι οποίοι με την ακαδημαϊκή τους παρουσία και την ερευνητική τους δραστηριότητα έχουν ανεβάσει τόσο πολύ ψηλά την εικόνα του ελληνικού δημοσίου πανεπιστημίου, που πραγματικά είμαστε περήφανοι, και πρέπει να είμαστε και ως Ελλάδα και ως πατρίδα περήφανοι για την ποιότητα και την αξία του ελληνικού δημοσίου πανεπιστημίου. Όμως σε αυτές τις διεθνείς κατατάξεις δεν μετράμε μόνο ούτε την ερευνητική δραστηριότητα, ούτε τον αριθμό των εργασιών που είναι δημοσιευμένες, ούτε την ακαδημαϊκή έτσι προσέγγιση. Υπάρχουν και άλλα πιο ποιοτικά στοιχεία τα οποία χαρακτηρίζουν το κάθε πανεπιστήμιο. Ποια είναι αυτά? Πρώτον, αναλογία διδάσκοντα προς φοιτητές. Επειδή δεν μπορώ εγώ να διαγράψω τον χ φοιτητή, άρα σε κάθε ακαδημαϊκό τμήμα, σε κάθε τμήμα είναι εγγεγραμμένοι όλοι. Άρα λοιπόν ο διδάσκων προς φοιτητές, η αναλογία αυξάνει όσον αφορά τον παρονομαστή δραματικά. Είναι 1/49. Δεύτερον, όταν μετράμε την οικονομική παροχή της πολιτείας προς τα πανεπιστήμια, προς τους φοιτητές, αυτονόητο πάλι αυξάνει μειώνεται μάλλον ο παρονομαστής τώρα, γιατί είναι μεγάλος ο αριθμός των φοιτητών, ενώ αν ήταν μικρότερος θα φαινόταν μεγαλύτερος ο παρονομαστής, γιατί πραγματικά η πολιτεία τα τελευταία χρόνια μεριμνά για αυτή όλη την οικονομική βοήθεια. Επίσης, έχουμε πολύ υψηλό δείκτη, το οποίο φαίνεται αυτής της διαρροής, της εγκατάλειψης των σπουδών. Είναι του ποσοστού του 45%. Και βγαίνει από τα νούμερα που είπαμε προηγουμένως, του συνόλου προς τους αιωνίους. Πολύ χαμηλή αναλογία αποφύτων προς εγγεγραμμένους, 9,8%. Όλα αυτά λοιπόν τα στοιχεία, τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, είναι που δημιουργούν μικρότερη ή μεγαλύτερη κάθε φορά τροχοπέδι στην ακόμα καλύτερη εικόνα του ελληνικού δημοσίου πανεπιστημίου στις διεθνείς κατατάξεις. Επομένως, από τη στιγμή που
ο κάποιος ή κάποια φοιτητής ή φοιτήτρια πλέον δεν ενδιαφέρεται. Αυτό λοιπόν που γίνεται, και το είπε και ο Πρωθυπουργός και ήταν πραγματικά πολύ ξεκάθαρος, ότι θα κάνουμε μια εκαθάριση των φοιτητικών καταλόγων. Αυτή η εκαθάριση έχει να κάνει με όλον αυτόν τον κόσμο που πραγματικά έχει εγκαταλείψει. Αυτό είναι το ακαδημαϊκό. Πάμε τώρα στο διοικητικό κόστος. Μια γραμματεία. Όλα τα τμήματα, σε όλα τα πανεπιστήμια, το διοικητικό προσωπικό χρειάζεται ενίσχυση. Σαφώς. Το ξέρουμε και προσπαθούμε κάθε χρόνο να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό λοιπόν όμως το υπάρχον διοικητικό προσωπικό χάνει εργατοώρες, διότι όταν θέλει να στείλει κάποια στοιχεία είτε στην κεντρική διοίκηση του Πανεπιστημίου είτε στο Υπουργείο, ασχολείται με το σύνολο των φοιτητών και όχι με τους ενεργούς φοιτητές. Άρα λοιπόν πρέπει να βάλει στοιχεία, να ανατρέξει, να προσθέσει στοιχεία για κόσμο που δεν έχει καμία σχέση με το πανεπιστήμιο. Άρα επομένως χάνονται εργατοώρες από το διοικητικό προσωπικό, άρα υπάρχει ένα αυξημένο διοικητικό κόστος. Θεωρώ λοιπόν και πολλά άλλα τα οποία ας μην χάνουμε, αυτά θεωρώ ότι είναι τα πλέον βασικά. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι η κίνηση της διαγραφής όλων όσων για δικούς τους λόγους σεβαστοί εγκατέλειψαν τις σπουδές, απλώς γίνεται μια τυπική εκαθάριση, αλλά από την άλλη υπάρχει και μια κοινωνική προσέγγιση του νομοθετήματος, το οποίο θα έρθει και ανακοινώθηκε χθες, για όλους εκείνους. Είναι κοντά, όπως είπαμε, στις 30.000, οι οποίοι αποφάσισαν μέσα από την όποια δυσκολία, μέσα από την όποια αιτία είχαν εγκαταλείψει εν μέρη ή εν συνόλου τις σπουδές, όμως αποφάσισαν να συνεχίσουν, να έρθουν και να ολοκληρώσουν. Βέβαια με κάποιες προϋποθέσεις. Και οι προϋποθέσεις είναι συγκεκριμένες. Οποιοσδήποτε έχει ξεπεράσει τον αριθμό των ετών σπουδών, το νη+2, όπου νη είναι ο αριθμός των ετών ανάλογα με το πόσα έτη έχει το κάθε τμήμα. Είτε έχει τελειώσει πριν από 10 χρόνια, το έχει ξεπεράσει πριν από 10 χρόνια, είτε πριν από 50 χρόνια, είτε πριν από... Αλλά έχει περάσει το 75% των ECTS, των πιστωτικών μονάδων, που αντιστοιχούν σε μαθήματα του προγράμματος σπουδών του. Μέχρι πότε αυτό? Μέχρι και τον Σεπτέμβριο που μας έρχεται. Και φυσικά δεν θα το κάνουν μόνο το Σεπτέμβριο, αλλά έχουν τα τελευταία 2 χρόνια συμμετάσχει, να δείξουν ότι ασχολούμαι, συμμετάσχει σε εξεταστικές περιόδους, ναι. Αυτοί έχουν το δικαίωμα να πάρουν παράταση για άλλα 2 εξάμηνα, 1 χρόνο. Και αν το τμήμα, το γνωστικό τους αντικείμενο, έχει μέσα στο πρόγραμμα σπουδών υποχρεωτική πρακτική άσκηση ή πτυχιακή εργασία, συν 1 εξάμηνο. Άρα έχω το 75% μέχρι και το Σεπτέμβριο. Έχω δώσει τελευταίες 2 εξεταστικές τα τελευταία 2 χρόνια. Έχω και το 75% όπως είπα. Τότε έχω 1 χρόνο ακόμα να προγραμματίσω το διάβασμά μου, να προγραμματίσω το χρόνο μου σε σχέση με τη δουλειά μου, γιατί οι περισσότεροι από αυτούς είναι εργαζόμενοι. Άρα γι' αυτόν τον λόγο είπα ότι είναι ισορροπημένο. Και μια άλλη διάταξη, ότι σε όλη αυτή τη διαδικασία δεν εμπεριέχονται φοιτήτριες και φοιτητές οι οποίες με διάφορες δυσκολίες, με αμαία πάνω από 50% αναπηρία, φοιτήτριες ή φοιτητές με κάποια αναπηρία, οποιαδήποτε αναπηρία η οποία έχει πιστοποιηθεί και είναι πάνω από 50%, αυτά τα παιδιά δεν εμπίπτουν σε καμία διάταξη και νομίζω ότι είναι και αυτό άλλη μια έτσι ευαίσθητη πτυχή των φοιτητριών και των φοιτητών μας που πρέπει να λάβουμε υπόψη. Μια ευαίσθητη κατηγορία. Και νομίζω ότι δείξατε κι εσείς την ευαισθησία σας, θα το συζητήσουμε παρακάτω. Υπουργέ μου, όλα αυτά που μας είπατε, μήπως είναι και το εφαλτήριο για να στραφεί η χώρα μας στα μη κρατικά πανεπιστήμια? Ξέρετε, φιλοξένησα πριν από λίγο καιρό τον κυβερνητικό εκπρόσωπο υφυπουργό παρά τον πρωθυπουργό, τον κύριο Παύλο Μαρινάκη, και μου είπε
ότι τα μη κρατικά πανεπιστήμια είναι μία τομή στην ελληνική παιδεία, στην ελληνική κοινωνία, που η χώρα έρχεται και κάνει ενώ έπρεπε να την είχε κάνει χρόνια πριν. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Παύλο τον Μαρινάκη. Θα συμφωνήσω απόλυτα και να προσθέσω ότι είχαμε μείνει στον κόσμο εμείς και η Κούβα, οι δύο μόνες χώρες. Τώρα έμεινε μόνο η Κούβα και θα μας συγχωρέσει γιατί την αφήσαμε μόνη της, που δεν είχαμε τη δυνατότητα εγκατάστασης και λειτουργίας μη κρατικών ελληνικών πανεπιστημίων, αλλά το οποιοδήποτε μη κρατικό πανεπιστήμιο του εξωτερικού να έρθει, να εγκατασταθεί και να λειτουργήσει. Βεβαίως έχουμε και το άρθρο 16, κάτι το οποίο ισχυρά πιστεύω ότι έπρεπε να είχε αναθεωρηθεί και να δίνεται η δυνατότητα για την ίδρυση ενός πραγματικού ιδιωτικού πανεπιστημίου. Διότι το δημόσιο πανεπιστήμιο είναι τόσο ψηλά που δεν έχει να φοβηθεί τίποτε από κανένα μη κρατικό ξένο πανεπιστήμιο που θα έρθει και θα εγκατασταθεί. Δεύτερον, δίνεται και η δυνατότητα σε πολλά παιδιά τα οποία δεν πέτυχαν στο ελληνικό πανεπιστήμιο, αντί να φύγουν στο εξωτερικό, αντί να έχουμε διαρροή συναλλάγματος, υπολογίζεται ότι σπουδάζουν σε προπτυχιακό επίπεδο περί τις 37.000 Έλληνες φοιτητές ανά την Ευρώπη και γενικότερα ανά τον κόσμο. Γιατί να μην μείνουν στην πατρίδα μας? Αφετέρου όμως θεωρώ ότι η όλη παρουσία τέτοιων ιδρυμάτων, τα οποία έχουν στις χώρες όπου είναι εγκατεστημένα ένα επίπεδο υψηλό, δεν θα έρθουν εδώ για να χάσουν το επίπεδό τους, διότι η παρουσία τους εδώ αντανακλά στο αντίστοιχο μητρικό πανεπιστήμιο. Άρα όσα λέγαμε προηγουμένως για τις διεθνείς κατατάξεις για τα ελληνικά, σίγουρα ισχύει και για εκείνα τα πανεπιστήμια που έρχονται και θα δηλώνουν μέσα σε όλα τα στοιχεία που θα δηλώνουν και την παρουσία τους εκτός της χώρας, της τυπικής χώρας όπου έχουν ιδρυθεί και λειτουργούν, και φυσικά θα πρέπει να δείξουν και εδώ την ισχυρή παρουσία. Και είμαι σίγουρος γι' αυτό, διότι μέχρι τώρα η μεταλυκιακή εκτός της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης ποτέ δεν ήταν οργανωμένη και ποτέ δεν ελέγχονταν από το κράτος. Η λειτουργία, η εγκατάσταση και η λειτουργία αυτών των ξένων πανεπιστημίων στην πατρίδα μας ελέγχεται εξονυχιστικά και θα έλεγα με πολύ έτσι δυνατούς όρους, τόσο από την Εθνική Αρχή Ανώτατης Εκπαίδευσης όσο και από τον ΕΟΠΕΠ. Η ΜΕΝ μία, η ΕΘΑΕ, ασχολείται με το ακαδημαϊκό κομμάτι, ο ΔΕ ΕΟΠΕΠ με το κτηριακό. Και δεν είναι μόνο στην αρχή ότι θα ελέγχονται. Όπως ελέγχεται το Ελληνικό Δημόσιο Πανεπιστήμιο για το επίπεδο των σπουδών, για τα χαρακτηριστικά της κάθε σπουδής, για όλα αυτά που λέγαμε προηγουμένως, θα ελέγχονται και αυτά τα ιδρύματα. Δεν έρχονται λοιπόν και θα κάνουν χωρίς καμία έτσι άκρητα την όποια θα λειτουργήσουν εδώ. Θα ελέγχονται απευθείας από την πολιτεία μέσω των αρχών που είπα προηγουμένως. Επομένως λοιπόν είναι κάτι το οποίο ο νόμος αυτός, ο νόμος Πιερακάκη όπως λέγεται, ο νόμος αυτός της Νέας Δημοκρατίας, της κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη που το είχε από την πρώτη στιγμή από το 19 εκφράσει ως μία τομή που θα φέρει στην ελληνική ανώτατη εκπαίδευση, έγινε πράξη και θεωρώ, επιτρέψτε μου να πω, μία από τις μεγαλύτερες μεταρρυθμιστικές τομές στην παιδεία που έχουν γίνει στην πατρίδα μας. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο, επειδή δεν θέλω να ωρεοποιώ πάντα τις καταστάσεις, είναι λογικό ότι στην πορεία θα δούμε και τα ίδια τα πανεπιστήμια αυτά, όποια από αυτά πάρουν την άδεια εγκατάστασης και λειτουργίας, τον τρόπο λειτουργίας τους, και φυσικά θα είναι πάντα, όπως είπα, κάτω από το άγρυπνο εντός εισαγωγικών μάτι, όπως είναι και το Δημόσιο Πανεπιστήμιο της Πολιτείας μέσω των αρχών. Είναι κάτι λοιπόν το οποίο τελικά πιστεύω θα βοηθήσει. Εδώ έρχεται η ευγενής άμυλα. Θα βοηθήσει και το Ελληνικό Δημόσιο Πανεπιστήμιο και και η παρουσία αυτών των μη κρατικών προς όφελος των νέων παιδιών. Γιατί πραγματικά για ποιο λόγο υπάρχει το πανεπιστήμιο?
υπάρχει για να σπουδάζουν τα νέα παιδιά. Και τι να σπουδάζουν? Αυτό το οποίο αύριο μεθαύριο θα τους δώσει τα εφόδια για να αναπτύξουν τον επαγγελματικό τους βίο. Άρα για ποιο λόγο υπάρχουμε εμείς? Το εμείς το βάζω τώρα ως ακαδημαϊκός δάσκαλος. Υπάρχουμε για να υπηρετούμε εντός εισαγωγικών την ακαδημαϊκή εκπαίδευση προς όφελος της νέας γενιάς. Και εδώ πρέπει να τονίσω ότι αυτό που είναι να γίνει από όλους όσους την ακαδημαϊκή κοινότητα γίνεται με τον καλύτερο τρόπο. Προβλήματα υπάρχουν. Θέλω να βλέπω όμως το ποτήρι πάντα μισογεμάτο και όχι μισοάδιο. Να βλέπουμε τα θετικά. Και κλείνω αυτό όλο με την... Υπήρχε ενδεχομένως κάποιοι οι οποίοι δεν πιστεύουν την αξία του ελληνικού δημοσίου πανεπιστημίου. Εγώ θα πω το εξής: πριν από 10 μέρες, 15, ανακοινώσαμε τα αποτελέσματα του προγράμματος της διεθνοποίησης. Αν το Yale, αν το Harvard, αν το Princeton, αν το Leiden, αν το London School of Economics, αν η Heidelberg, και για να μην πω πόσα άλλα ανά τον κόσμο, δεν εμπιστεύονταν το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο, δεν θα έρχονταν να συμπράξουν σε επίπεδο dual degrees ή joint degrees σε επίπεδο master με τα ελληνικά πανεπιστήμια, έτσι ώστε ο Έλληνας φοιτητής του μεταπτυχιακού αυτού, του αντίστοιχου μεταπτυχιακού προγράμματος, να λαμβάνει διπλό τίτλο σπουδών, και από το ξένο και από το ελληνικό μητρικό πανεπιστήμιο, διότι το πρόγραμμα σπουδών σε μεταπτυχιακό επίπεδο είναι ήδη προσυνεννοημένο, και ό,τι θα κάνει ο Αμερικάνος στο Yale θα κάνει και ο Έλληνας στο ΕΚΠΑ, στο τμήμα χημείας, στο κομμάτι της αναλυτικής χημείας στην πατρίδα μας. Και θα υπάρχει και η δυνατότητα κάθε χρόνο κάποιοι φοιτητές Αμερικάνοι να έρθουν εδώ και Έλληνες να πάνε εκεί. Όμως θα έχουν το ίδιο πρόγραμμα. Εσείς στην Αμερική, εγώ στην Ελλάδα, θα ακολουθούμε το ίδιο πρόγραμμα. Άρα έχουμε την ίδια γνώση. Άρα έχουμε όχι μόνο θεωρητική και πρακτική γνώση. Γιατί για να με εμπιστευτεί το Yale ήρθε και είδε όχι μόνο τι επιστήμονες θεωρητικούς έχω, αλλά και το τι υλικοτεχνική υποδομή έχω να αναπτύξω το αντίστοιχο πρόγραμμα. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο λέω ότι πρέπει να είμαστε ως πατρίδα μας περήφανοι για το επίπεδο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης που έχουμε. Σε περίπτωση, από τα συμφραζόμενά σας αυτό εισέπραξα, ότι σε περίπτωση που κάποιο ίδρυμα δεν ανταποκριθεί στις ανάγκες και στις απαιτήσεις που έχετε εσείς ως κυβέρνηση και ως Υπουργείο, θα έχει πρόβλημα. Θα μπορεί να γίνει διακοπή του Θα έχει πρόβλημα. Προφανώς δεν γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Προφανώς πρέπει να υπάρχει όπως είναι αξιολόγηση. Θα υπάρχουν αξιολογήσεις, θα υπάρχουν συνεχείς αξιολογήσεις των προγραμμάτων σπουδών, αξιολογήσεις του προσωπικού το οποίο θα προσληφθεί. Και εδώ πάλι λέω, επειδή τα χαρακτηριστικά που έχει ο νόμος για την εγκατάσταση και λειτουργία είναι πραγματικά πολύ αυστηρά, ό,τι ακολουθείτε για την εκλογή μέλους ΔΕΠ στο Δημόσιο Πανεπιστήμιο, τα ίδια χαρακτηριστικά χρειάζεται και οποιοσδήποτε θα προσληφθεί για να διδάξει το οποιοδήποτε μάθημα σε ένα τέτοιο ίδρυμα. Και δεν είναι μόνο το ότι η διεύθυνση του Ιδρύματος, ο πρίτανης ή οι κοσμήτορες θα μας το πούν, αυτά θα κατατεθούν στην Εθνική Αρχή Ανώτατης Εκπαίδευσης, όπως και εμείς ως Υπουργείο ξέρουμε, υπάρχει ένα καταθετήριο όπου όλων μας τα βιογραφικά υπάρχουν. Εκεί λοιπόν θα κατατεθεί και το βιογραφικό του Κατσαρού και το βιογραφικό του Παπαϊωάννου, που εκεί θα δούμε αν πληρούν τις προϋποθέσεις. Επομένως θα είναι σε έναν διαρκή καλοπροαίρετο έλεγχο, και το λέω καλοπροαίρετο στη λογική ότι δεν πάμε να επιβάλλουμε κάποια ποινή ή οτιδήποτε, πάμε με όποια παρατήρηση θα υπάρξει να κάνουμε ακόμη καλύτερη την παρουσία αυτού προς όφελος των φοιτητών. Υπουργέ μου, ένα άλλο σημαντικό ζήτημα που προκύπτει, τα τελευταία χρόνια έχει προκύψει νομίζω ιδιαίτερα, είναι το γεγονός ότι τμήματα των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων που βρίσκονται σε απομακρυσμένες περιοχές, σε περιοχές που δεν δηλώνει μεγάλο μέρος των φοιτητών, των νέων φοιτητών στο μηχανογραφικό τους, πάβουν να λειτουργούν.
βάζουν λουκέτο. Πώς θα μπορούσε η τεχνολογία να βοηθήσει να γίνει αρρωγός της προσπάθειας της κυβέρνησης προκειμένου να στηριχθούν αυτά τα τμήματα? Έχουμε τόσες εφαρμογές, έχουμε το Zoom, έχουμε το Skype. Ίσως θα μπορούσαμε να βρούμε τη λύση εκεί. Προσέξτε, πρώτα απ' όλα, όπως σας είπα και πριν το 19 ή το 18 και πίσω, ήθελα εγώ να ιδρύσω ένα τμήμα, μια κατεύθυνση σπουδών, με μια τυπική απόφαση, το ιδρύαμε και προχωρούσε. Τώρα είναι η όλη ίδρυση, σύμφωνα με τον νόμο 4957, ακολουθεί κάποια βήματα καθαρά ακαδημαϊκά. Απόφαση Συγκλήτου, ΕΘΑΕ, που βλέπει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που είπαμε προηγουμένως και συστήνει θετικά ή αρνητικά προς το Υπουργείο για να προχωρήσει. Και να καταλάβουμε επίσης, να το δούμε και λίγο γενικά, κύριε Κατσαρέ, η παρουσία του οποιοδήποτε πανεπιστημιακού ιδρύματος, κάποιου τμήματος, σε μια οποιαδήποτε περιοχή, πέρα από την ανάπτυξη, θα πρέπει να δούμε και αν η περιοχή δεν είναι μόνο έχω μια ωραία περιοχή, έχω ένα ωραίο οίκημα να το κάνω πανεπιστήμιο. Πρέπει να δούμε η όποια τέτοια περιοχή έχει εκείνα τα χαρακτηριστικά που μπαίνουν κάτω από τον τίτλο φοιτητική μέριμνα, έτσι ώστε να υποδεχθεί και να δώσει τη δυνατότητα σε μια νέα φοιτήτρια και σε ένα νέο φοιτητή να περάσει τη φοιτητική του ζωή. Τι εννοώ? Υπάρχει ικανός και αναγκαίος αριθμός κλινών για να έρθει και να νοικιάσει κάποιο σπίτι ο φοιτητής? Εδώ είναι ένα άλλο θέμα. Μεγάλο. Και τις φοιτητικές εστίες. Γιατί βεβαίως δεν μπορεί να υπάρχουν φοιτητικές εστίες σε κάθε μικρή πόλη, κομμόπολη ή πόλη για να υπάρχουν. Για αυτόν τον λόγο, ανοίγω μια παρένθεση, ήδη ο Πρωθυπουργός έχει ανακοινώσει, η κυβέρνηση έχει ανακοινώσει το φοιτητικό επίδομα που φέτος, για να μην πω από που ξεκίνησε, έχει φτάσει στις 2.000 αναφοιτητή και 2.500 αν συγκατοικώ με κάποιον. Κάτι το οποίο θεωρείται, με την γνώση που έχω, ότι καλύπτει, αν όχι σε επίπεδο 100%, σε ένα ποσοστό 95% την στέγαση οπουδήποτε πάω. Όμως από εκεί και πέρα υπάρχει η σύντηση, υπάρχει τρόπος σύντησης. Το κτίριο δεν είναι μόνο το κτίριο, η υλικοτεχνική υποδομή για την ανάπτυξη του όποιου τμήματος και φυσικά και το διδακτικό προσωπικό. Άρα λοιπόν είναι μια σύνθετη εξίσωση, την οποία το Υπουργείο δεν τη βλέπει αφιψηλού και λέει εκεί κλείνω, εδώ ανοίγω, το οποιοδήποτε κλείσιμο τμήματος όλα αυτά τα χρόνια ή οποιαδήποτε δημιουργία νέου τμήματος ακολουθεί αυστηρά ακαδημαϊκά χαρακτηριστικά μεταξύ των συγκλήτων και της ΕΘΑΕ. Τα κριτήρια που έχει η ΕΘΑΕ είναι γνωστά στα πανεπιστήμια, άρα οι όροι του παιχνιδιού είναι ανοιχτοί και φυσικά οι όροι που χρησιμοποιεί η ΕΘΑΕ είναι αντίστοιχοι των ευρωπαϊκών όρων που χρησιμοποιούνται σε ανάλογες περιπτώσεις. Αυτό θα πει βελτίωση, αυτό θα πει ενίσχυση της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης με σεβασμό στον ακαδημαϊκό χαρακτήρα, αλλά και σεβασμό στα νέα παιδιά τα οποία θα περάσουν 4-5 χρόνια από τη ζωή τους και στο τέλος πρέπει να πάρουν γνώσεις για επάγγελμα. Και εδώ έρχομαι να πω το εξής. Πλέον οι γνώσεις παντού σήμερα στον κόσμο είναι σε κάθε αντικείμενο παίρνω ένα πορτφόλιο γνώσεων. Πέρα από τις πολύ τεχνικές σχολές μηχανικών ή ιατρικές σχολές, σε όλες τις άλλες σχολές φαίνεται ότι παίρνω τις γνώσεις εκείνες και κατά τη διάρκεια του επαγγελματικού μου βίου μπορεί να αλλάξω και 2 και 3 κατευθύνσεις. Οι πατεράδες μας είχαν σε όλο τους τον επαγγελματικό βίο μία κατεύθυνση. Στη συνέχεια μπορεί να αλλάζαν. Σήμερα τι βλέπουμε? Οποιοσδήποτε νέος έχει εκείνα τα ακαδημαϊκά, εκείνα τα γνωστικά, την γνωστική δυνατότητα να ψάχνεται, να το πω απλά, και μέσω της διαβίου μάθησης σε όλη την πορεία και να αλλάζει επαγγελματική κατεύθυνση ανάλογα
με τα δεδομένα της εποχής, ανάλογα με τα οικονομικά, τα κοινωνικά, τα όποια δεδομένα. Αυτό λοιπόν είναι κατάκτηση. Επομένως, έχουμε και μια άλλη έτσι πορεία και στόχο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Και την επαγγελματική κατεύθυνση, αλλά και να δώσω τις γνώσεις εκείνες σε πολλά παιδιά να ακολουθήσουν μέσω των βασικών γνώσεων και άλλες οδούς. Για παράδειγμα, πόσοι απόφοιτοι της νομικής σήμερα δεν είναι έγκριτοι δημοσιογράφοι, πόσοι και δεν είναι του τμήματος ή των τμήματων δημοσιογραφίας όπως έχουμε στην Ελλάδα, πόσοι απόφοιτοι πολυτεχνικών σχολών δεν είναι σήμερα CEOs σε μεγάλες εταιρείες όπου ασχολούνται με την στρατηγική κατεύθυνση και όχι με αυτή καθ' αυτή την γνώση ενός μηχανολόγου μηχανικού ή ηλεκτρολόγου μηχανικού ή χημικού μηχανικού. Όλα αυτά λοιπόν τι δείχνουν? Ότι οι γνώσεις που παίρνουν και το χτίσιμο επιπλέον μετά, ανάλογα με το πώς θέλω να ακολουθήσω τη ζωή μου, διότι η ευτυχία, νομίζω θα συμφωνήσουμε, δεν είναι μόνο ούτε στο χρήμα ούτε στο επάγγελμα, είναι μια ισορροπία όλων. Ακριβώς. Να κάνω κάτι, να ξυπνάω το πρωί, και αυτό λέω έλεγα και λέω όποτε μου δίνεται η δυνατότητα στους φοιτητές μου, ό,τι ειδικότητα θέλετε να κάνετε, με ό,τι θέλετε να ασχοληθείτε, σκεφτείτε τη ζωή σας 10 χρόνια μετά. Να ξυπνάτε το πρωί, να πάτε με χαρά στη δουλειά σας, να γυρίζετε επαγγελματική ζωή, προσωπική ζωή, οικογενειακή ζωή, κοινωνική ζωή, όλα σε μια αρμονία. Θα μου πεις, είναι εύκολο να λέγεται. Η απάντηση όμως είναι ότι αν δεν υπάρξει έστω κάποια ισορροπία μεταξύ όλων αυτών, κάτι δεν πάει καλά. Να ανοίξουμε το κεφάλαιο, ένα σημαντικό κεφάλαιο, το οποίο τα τελευταία χρόνια ανθεί. Και αναφέρομαι σαφώς στην ανομία που επικρατεί στα φοιτητικά ιδρύματα. Έχουμε δει κατά καιρούς πολλά και σημαντικά επεισόδια. Έχετε κατηγορηθεί από την πρόεδρο της Πλεύσης Ελευθερίας, την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου, ότι επί της πριτανείας σας αστυνομικοί επιτέθηκαν σε φοιτητές. Τι απαντάτε σε όλα αυτά, Υπουργέ? Απαντάω, ξεκινάω με μια βασική άποψη. Όπως είπα και πριν, το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο ανήκει στη φοιτήτρια, στο φοιτητή και στον εργαζόμενο. Και για να υπάρχουμε εμείς εκεί, όλο το στήσιμο προέρχεται από το ειστέρημα του ελληνικού λαού. Και από αυτό το ειστέρημα δεν έχει κανένας, δεν μπορεί κανένας, κάτω από οποιαδήποτε ιδεολογική κάλυψη ή ιδεολογικό εφιολόγημα, να λειτουργήσει ακτιβιστικά απέναντι σε αυτό το οικοδόμημα που λέγεται πανεπιστήμιο. Επομένως, η ελεύθερη διακίνηση της όποιας ιδέας είναι κάτι το αποδεκτό, είναι κάτι το θεμιτό. Η επιβολή όμως μειοψηφιών, των απόψεων των μειοψηφιών στις πλειοψηφίες, με αθέμητους τρόπους που πολλές φορές οδηγούν στη βία και οδηγούν σε ενέργειες που δεν συνάδουν με την ακαδημαϊκή ιδιότητα, πάβει να υπάρχει. Το 2019, με το που εξελέγει 8 Ιουλίου ανέλαβε, 7 Ιουλίου ήταν οι εκλογές, 8 Ιουλίου ανέλαβε πρωθυπουργός ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο πρώτος νόμος που πέρασε η τότε κυβέρνηση, η τότε υπουργός παιδείας, τον Αύγουστο του 19 ήταν περί του ασύλου. Έβαζε την έννοια του ασύλου στην πραγματική του βάση. Τι εννοώ? Ότι συζητάμε, διαφωνούμε, ορθώς κάνουμε και διαφωνούμε. Φεύγουμε όμως ως πολιτισμένοι. Οποιαδήποτε όμως ενέργεια σχετίζεται με οποιοδήποτε πρόβλημα που έχει να κάνει με τη σωματική ακεραιότητα, με την φθορά περιουσίας, με το οτιδήποτε, αυτό πλέον δεν γίνεται αποδεκτό και χωρίς καμία παρέμβαση κανενός πρίτανη και κανενός πριτανικού συμβουλίου, όπως ίσχυε παλιότερα, παρεμβαίνει μετά από ειδοποίηση η δημόσια δύναμη, η αστυνομία, και καθαρίζει τα πράγματα. Εμείς ως πανεπιστημιακοί δεν έχουμε ούτε διδαχθεί ούτε κάνει στην πράξη επιχειρησιακή λογική. Το μόνο που θέλουμε είναι η ηρεμία μέσα στα πανεπιστήμια. Άρα λοιπόν την εποχή που εγώ κατηγορήθηκα, και αν ήμουν πάλι στο ίδιο σημείο, πάλι τα ίδια θα έκανα.
Ένας χώρος, η λεγόμενη βιβλιοθήκη του βιολογικού στη Θεσσαλονίκη, στην σχολή, στη φυσικομαθηματική σχολή, κατηλημένη επί 34 χρόνια. Έπρεπε να την αφήσω αυτόν τον χώρο να είναι κατηλημένος και να μην αποδοθεί στην πανεπιστημιακή κοινότητα? Δηλώνω ότι τώρα, εντός των επομένων ημερών, θα γίνουν και τα εγγένεια 1.400 τετραγωνικά μέτρα, αποδίδονται στην ακαδημαϊκή κοινότητα, βιβλιοθήκες, εργαστήρια πληροφορικής, ένα μικρό εργαστήριο μουσείο γεωλογίας. Αυτό λοιπόν έπρεπε να μείνει ως έχει. Δηλαδή για ποιο λόγο εξελέγει ως πρίτανης? Για να βάζω μόνο υπογραφές? Προφανώς και όχι. Στη συνέχεια κατελήφθη το κτίριο διοίκησης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου επί 15 μέρες. Δεν υπήρχε η δυνατότητα καμίας πράξης διοικητικής ή οικονομικής. Απέναντι που? Στους φοιτητές, γιατί μια μειοψηφία κατέλαβε το κτίριο, πραγματικά μια μειοψηφία, αλλά και στους συναδέλφους, κινδύνευαν να μην πληρωθούν. Τι έκανα? Οσόφυλα, άμεσα από την πρώτη μέρα ενημέρωσα εισαγγελέα και αστυνομία. Η αστυνομία απεφάσισε ότι έπρεπε να γίνει η διαδικασία για να αποδοθεί. Την έκανε η αστυνομία. Επομένως, συζητάμε για αυτονόητα πράγματα, κύριε Κατσαρέ. Δεν θεωρώ ότι έγινε κάτι το φοβερό, αλλά έγινε κάτι το απλό, το κατανοητό, το καθημερινό, αυτό που έχει υποχρέωση κάποιος. Και ένας πρίτανης, η θέση του πρίτανη, η άποψή μου είναι ότι η οποιαδήποτε θέση δεν κάνει τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος με τις ενέργειες που κάνει στη θέση που βρίσκεται δίνει αξία στη θέση. Και γι' αυτό λοιπόν το λόγο επαναλαμβάνω ότι αν ήμουν ξανά πρίτανης, που δεν θα είμαι, αλλά αν ήμουν στο ίδιο σημείο και με όλες τις κατηγορίες που έχω ακούσει, πάλι τα ίδια θα έκανα, γιατί αυτό πιστεύω ότι είναι το ακαδημαϊκά ορθό. Να περάσουμε στο νέο σύστημα που φαίνεται να θεσπίζει η κυβέρνηση προκειμένου να εισάγονται οι φοιτητές στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Το νομοθέτημα τι φέρνει? Φέρνει το Εθνικό Απολυτήριο και φέρνει και νέο σύστημα εισαγωγής. Είναι κάτι δηλαδή το οποίο είχε εξετάσει και ο ΣΥΡΙΖΑ κατά την εποχή της διακυβέρνησής του να καταργηθούν οι πανελλαδικές εξετάσεις. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, υπήρξε αυτό το ενδεχομένο, τέθηκε από την Υπουργό Παιδείας, την Υπουργό Παιδείας, την κυρία Σοφία Ζαχαράκη. Είναι προφανές ότι στα άμεσα νομοθετήματα που έρχονται δεν θα υπάρχει κάτι τέτοιο. Και είναι πολύ σωστό η εξαγγελία της Υπουργού, της Σοφίας Ζαχαράκη, ότι θα ξεκινήσει ένας ευρύς διάλογος με ανθρώπους οι οποίοι έχουν εμπειρία και ακαδημαϊκή, αλλά εμπειρία τόσο στη δευτεροβάθμια και στην τριτοβάθμια βεβαίως εκπαίδευση, που έχουν σχέση με αντικείμενα παιδαγωγικά, έτσι ώστε να βρεθεί η καλύτερη τομή. Εγώ τι θα πω? Τι έχουμε μέχρι τώρα? Έχουμε αυτές τις πανελλαδικές παλιά, πανελλήνιες παλιά, πανελλαδικές ή οτιδήποτε. Ή παλιά το ακαδημαϊκό σύστημα. Δέσμες και ούτω καθεξής. Ακριβώς. Θα συμφωνήσουμε όμως όλοι σε ένα πράγμα. Ότι είναι το πλέον, ήταν και είναι το πλέον αδιάβλητο σύστημα. Αυτό είναι δεδομένο. Κανείς σε αυτό δεν έχει να πει κάτι. Από την άλλη όμως, είναι σωστό η όλη πορεία από ένα σημείο και μετά των νέων παιδιών να κρίνεται από 4 τρίωρα? Προφανώς και όχι. Προσωπική μου άποψη. Προφανώς και όχι. Άρα λοιπόν όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει σήμερα ένα λύκειο ή μάλλον μια διαδικασία γνώσης μέσα στη διάρκεια τουλάχιστον Δευτέρας και Τρίτης Λυκείου, με στόχο ένα εξεταστικοκεντρικό σύστημα. Όλοι στοχεύουν στις εξετάσεις της Τρίτης Λυκείου. Πρέπει να μάθω και άλλα? Με όποιον τρόπο οι θύνοντες, αυτοί που γνωρίζουν, πρέπει εγώ να το μάθω, άσχετα αν έχω στόχο να γίνω μηχανικός ή γιατρός από τη μία, δικηγόρος, δημοσιογράφος, πολιτικός επιστήμον, φιλόλογος από την άλλη? Βεβαίως και πρέπει. Άρα λοιπόν ορθώς ξεκινάει κατά τη γνώμη μου αυτή η κουβέντα. Ορθώς η Υπουργός το θέτει σε μία βάση συναντήληψης και συζήτησης με τους πλέον οι δήμονες, έτσι ώστε οτιδήποτε εξαχθεί πέρα από την όποια εξέταση ενδεχομένως να υπησέλθουν και στα χαρακτηριστικά και άλλου είδους δεξιότητες που μπορεί να έχει το κάθε παιδί, και οι δεξιότητες αυτές να μην είναι
κεντραρισμένες μόνον αν εγώ είμαι καλός εδώ για να μπω στο πανεπιστήμιο, να απορρέουν από την καθημερινή μου παρουσία μέσα στο σχολείο. Βαδίζοντας προς το τέλος της συζήτησής μας, θα σας πω ότι με συγκίνησε και από ό,τι είδα σας συγκίνησε και εσάς ιδιαίτερα, γιατί επιδείξατε άμεσα αντανακλαστικά η επιστολή του φοιτητή του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του κυρίου Γιώργου Τριανταφύλλου, ενός φοιτητή με ειδικές ανάγκες. Συγκεντρώνω, γιατί ίσως πολλοί κόσμος δεν έχει δει το συγκεκριμένο ζήτημα, τα πιο σημαντικά σημεία της επιστολής. Έχω σκεφτεί να παρατήσω τη σχολή μου ούκο λίγες φορές, και αυτό διότι είμαι άνθρωπος που, όντας το φάσμα του αυτισμού, η ψυχική μου υγεία είναι εύθραστη, επικίνδυνα και η υποδομή στο τμήμα που σπουδάζω ανύπαρκτη. Σε άλλο σημείο, αναγκάζομαι να εξηγώ σε 5 καθηγητές ανά εξάμηνο τι μου συμβαίνει, να προσπαθούν να με καταλάβουν, αλλά να αναρωτιέμαι γιατί να πρέπει να δώσω αναφορά, καθώς το πανεπιστήμιο θα έπρεπε να μου δώσει τη λύση. Και ένα τρίτο σημείο, η οικονομική μου κατάσταση δεν μου επιτρέπει να πληρώσω κάποιον έξτρα άνθρωπο, ώστε να με βοηθάει στη σχολή. Πώς θα καταφέρουμε αυτοί οι φοιτητές να έχουν ίσα δικαιώματα και να αντιμετωπίζονται ίσως προς ίσο και από τους ακαδημαϊκούς και από τους συμφοιτητές τους? Πρώτα απ' όλα θέλω για άλλη μια φορά και μέσα από τη συζήτησή μας να συγχαρώ τον Γιώργο. Να συγχαρώ τον Γιώργο, ο οποίος δεν δίστασε να δημοσιοποιήσει το πρόβλημα, το προσωπικό, αλλά και με τον τρόπο που το δημοσιοποίησε να ευαισθητοποιήσει και συμφοιτητές του και συναδέλφους ακαδημαϊκούς, αλλά και την πολιτεία. Αλλά θα πω ότι είχαν γίνει βήματα, τα οποία όμως βήματα ενδεχομένως είχαν μείνει λίγο πίσω και με την επιστολή του Γιώργου να βγουν μπροστά. Επίσης να πω ότι αυτό το παιδί, το οποίο είναι στο φάσμα του αυτισμού, έχει γράψει 4 βιβλία. Να πω ότι αυτό το παιδί, με το που λίγο πριν τελειώσει την 3η Λυκείου και στη συνέχεια έχει κάνει μια οργάνωση πανελλαδική με γονείς παιδιών με το ίδιο πρόβλημα και προσπαθεί μέσα από τη δική του στάση ζωής να βοηθήσει αυτά τα παιδιά. Και είμαι σίγουρος ότι δεν είναι μόνον ο Γιώργος. Υπάρχουν πολλά άλλα παιδιά, όχι μόνο με το πρόβλημα του αυτισμού ή με το οποιοδήποτε άλλο πρόβλημα, κινητικό ή οτιδήποτε. Άρα λοιπόν, αυτά που ζητάει ο Γιώργος είναι υποχρέωση της πολιτείας. Ίσως δεν έπρεπε ο Γιώργος να το δημοσιοποιήσει, γιατί έπρεπε η πολιτεία να είναι πιο κοντά σε αυτόν, σε τέτοια παιδιά. Η πολιτεία λοιπόν τι κάνει? Ήδη έχουν δοθεί χρήματα και αμέσως μετά από αυτό ζήτησα με επιστολή μου. Έστειλα 3 επιστολές. Μία επιστολή προς όλα τα πανεπιστήμια, έτσι ώστε, και έχω πάρει τις απαντήσεις και θα σας πω, να μου πουν και εμένα προσωπικά, αλλά και στην Υπουργό και ως πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, τα χρήματα τα οποία είχαν αποσταλεί στα πανεπιστήμια και ήταν για τις μονάδες υποστήριξης φοιτητών που έχουν κατανεμηθεί. Τι έχει γίνει? Τι έχει γίνει με αυτά τα χρήματα? Ράμπες? Πολύ σωστά. Προσελήφθη προσωπικό, ψυχολόγοι, ψυχοθεραπευτές, οι οποίοι είναι προφανές ότι δεν μπορεί το κάθε παιδί να έχει το προσωπικό του βοηθό, αλλά όταν σε ένα πανεπιστήμιο, στο Αριστοτέλειο που γνωρίζω, έπρεπε και θα προσληφθούν 39 ψυχολόγοι, οι οποίοι θα είναι δίπλα από το κάθε παιδί, πέρα από το τι έχει το πανεπιστήμιο, διότι το κάθε πανεπιστήμιο όντως χρησιμοποιεί ειδικά αυτοκίνητα για μεταφορά φοιτητών με κινητικά προβλήματα. Άρα λοιπόν να μου πούν πού βρισκόμαστε σε αυτό το επίπεδο. Και νομίζω ότι από τις απαντήσεις που έχω πάρει ήδη είμαστε στην αρχή λειτουργίας αυτών των δομών. Βάζω μια παρένθεση, διότι η πρόσληψη αυτών των ατόμων έπρεπε να γίνει μέσω ΑΣΕΠ. Οι διαδικασίες του ΑΣΕΠ είναι λίγο μακρόσυρτες. Δεν θέλω να μείνω πίσω από αυτό. Θέλω να πω ότι πρέπει να τρέξουμε. Και αν δεν είχαμε τρέξει, ζητώ συγγνώμη και ως ακαδημαϊκός δάσκαλος, αλλά και ως υφυπουργός αρμόδιος για την τριτοβάθμια, που πιθανόν δεν είχαμε τρέξει τόσο πολύ, και με αφορμή αυτό τώρα βάζουμε μπροστά πιο
σε κοινή θέα να το πω, γιατί τα άλλα γίνονταν. Δεύτερο, ζήτησα από όλα τα παιδαγωγικά τμήματα στην Ελλάδα και τα παιδαγωγικά ειδικής αγωγής, όπως και από όσους συμμετέχουν σε αντίστοιχα μεταπτυχιακά, να μου στείλουν, γιατί αυτό σημαίνει έρευνα, αυτό σημαίνει καινοτομία, το να πάρω το αποτέλεσμα της έρευνας κάποιου και να το χρησιμοποιήσω. Να μας πούν λοιπόν τις καλές πρακτικές που ενδεχομένως μέσα από την έρευνά τους ή από την εμπειρία τους έχουν, έτσι ώστε και εμείς ως πολιτεία, όποιες μπορούμε από αυτές και είναι εφαρμόσιμες, να τις κάνουμε πράξη. Και τρίτον, ήρθα σε επαφή με την Πανελλήνια Ομοσπονδία Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες, έτσι ώστε να μου δώσουν και αυτή την προτεραιοποίηση των όποιων. Υπάρχουν κοφοί, υπάρχουν βαρύκοες, υπάρχουν τυφλοί, υπάρχουν φοιτητήτριες και φοιτητές με κινητικά προβλήματα, στο θέμα του με νευρολογικά αυτιστικά παιδιά, ή στην αρχή ή στα όρια του φάσματος ή λιγότερο ή περισσότερο. Άρα λοιπόν νομίζω ότι ήταν μια καλή ευκαιρία ο Γιώργος, και τον συγχαίρω για άλλη μια φορά, να βοηθήσει στην ακόμα πιο εμφανή, να το πω έτσι, δράση των πανεπιστημίων απέναντι σε αυτά τα άτομα, που πρέπει να γίνει, και στο βαθμό που δεν έχει γίνει είναι λάθος. Να κλείσουμε τη συζήτησή μας με την πιο πικάντικη ερώτηση της συνέντευξης. Έρχονται εκλογές σε λιγότερο από 2 χρόνια περίπου. Το 27 το έχει δηλώσει ευθαρσός ο Πρωθυπουργός. Θα τηρηθεί? Βλέπετε αυτό? Νομίζω, κύριε Κατσαρέ, 6 χρόνια ο Μητσοτάκης έχει δείξει ότι αυτό που λέει το κάνει. Ναι. Και στο βαθμό, και γι' αυτό το λόγο θεωρώ τιμή για μένα, που υπηρετώ έναν πρωθυπουργό που, επειδή δουλεύει με στοχοπροσήλωση, ό,τι υπόσχεται το κάνει. Μίλησε για την ανομία στα πανεπιστήμια. Γίναν πράξεις. Από το 19 μέχρι σήμερα υπήρξαν κάποιες αστοχίες. Τις βελτίωσε. Φέρνουμε το νομοθέτημα. Μίλησε για τους αιώνιους μη ενεργούς φοιτητές. Έρχεται το νομοθέτημα. Μίλησε για μη κρατικά πανεπιστήμια. Υπάρχουν. Είμαστε σε διαδικασία. Μίλησε για διεθνοποίηση των σπουδών. Βρέθηκε το χρηματοδοτικό εργαλείο μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης, έτσι ώστε όλα όσα λέγαμε προηγουμένως για τις μεταπτυχιακές σπουδές να γίνουν πράξη. Επομένως, υπό την έννοια αυτή, είπε για το 27, πάμε για το 27. Πάμε για το 27. Πάμε λοιπόν να σας κάνω και εγώ την τελευταία ερώτηση. Είναι πολλά τα σενάρια. Και όλα όσα είπα, βεβαίως τα είπα γιατί είναι στο αντικείμενο το δικό μου. Σε κάθε άλλο αντικείμενο υπάρχουν. Προφανώς. Και άλλες ενέργειες. Είναι πολλά τα σενάρια αυτά, τα οποία ακούγονται όσο βαδίζουμε ως προς στην εκλογική αναμέτρηση. Ένα από αυτά τα σενάρια εμπλέκει το όνομά σας. Φημολογείται λοιπόν ότι ο Πρωθυπουργός, λόγω της εμπιστοσύνης που έχει προς το πρόσωπό σας, σας δίνει το χρήσμα προκειμένου να βρίσκεστε στη λίστα της Νέας Δημοκρατίας για την Α Θεσσαλονίκης. Έχετε κάποια απάντηση σε αυτές τις φήμες? Η απάντηση είναι στο πρώτο κομμάτι της παρατήρησής σας. Με εμπιστεύτηκε ο Πρωθυπουργός, και κάνοντάς με Γενικό Γραμματέα Ανώτατης Εκπαίδευσης, και στον τελευταίο ανασχηματισμό δίνοντάς μου το χαρτοφυλάκιο του Υφυπουργού Παιδείας αρμόδιο για τριτοβάθμια. Το μόνο μου άγχος και ο μόνος μου στόχος είναι την εμπιστοσύνη αυτή να την αποδείξω, να την αποδεικνύω καθημερινά, να την κάνω πράξη, γιατί η εμπιστοσύνη προς τον Πρωθυπουργό για όλα αυτά αντανακλά στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Επομένως, σήμερα που συζητάμε, αυτό που έχω στο μυαλό μου είναι πραγματικά το να είμαι παραγωγικός τόσο στην καθημερινότητα όσο και στους βασικούς στόχους που θέτουμε ως κυβέρνηση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Το κρατάμε ανοιχτό, ο χρόνος θα δείξει. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας, Υπουργέ μου. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο Υφυπουργός Παιδείας, ο κύριος Νίκος Παπαϊωάννου. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Vidcast. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Η ώρα του πολίτη από το Δήμαρχος GR.